πάνω στο Κύρκο. Ξεκίνησε με διαφορά πολλά. Παρ' όλα αυτά έκανε νομίζω καλύτερη κίνηση. Νομίζω ότι μεγαλώνει λίγο το πλεονέκτημα του Πάνου. Μας μπερδεύει όταν τα αυτοκίνητα δεν ξεκινάνε μαζί. Ανοιχτή γραμμή δυστυχώς εκεί στο εμπόδιο. Και μαζεύει τη διαφορά του η Πρέτζα που ήταν λάθος μέχρι στιγμής. Φτιάξαμε τον Πάνο, ήταν λάθος όλο το Σαββατοκύριακο. Ξαναμαζεύει τη διαφορά όμως με πάρα πολύ όμορφη κίνηση. Πάρα πολύ καλός είναι και το Ιμπρέζα. Νομίζω ότι είναι κοπήρο το πέρασμα. Αυτή ήταν η διαφορά του στην εκκίνηση. Για να δούμε. Ένα μικρό εδώ από το Πάνο. Δυστυχώς. Το Ιμπρέζα είναι υποδειγματικό. Βλέπετε. Τερματίζει με 1-0-1-13 και 1-0-2-96 ο Πάνος.